Σταμάτακε! Γεια σας, το δελτίο ειδήσεων μόλις τελείωσε, ακολουθεί ο καιρός, καλό σας βράδυ. Και τώρα το δελτίο καιρού θα το μάθετε μαζί μου. Εδώ, στο Τρίκερι, θα έχουμε νότιους ανέμους και τα πλοία θα πηγαίνουν έτσι. Μπορεί να έχει καμιά ανεμοθύελα. Εδώ στην Ολόνσος, εδώ στον Άγιο Δημήτριο είχα πάει διακοπές, πέρυσι. Θα έχουμε... τι θα έχουμε, τα νερά θα είναι γαλάζια, όσο και πολύ γαλανά. Και εντάξει τώρα, καλά το γρεγάλι, σαφώς και θα έχει σύννεφο. Και θα πέσει και καμιά βροχή. Οι άνεμοι θα είναι πλαγιοστερεοί. Και εντάξει τώρα δεν λέγεται αυτό, μπορεί να υπάρχει ένας τυφώνας Κατρίνα, σαφώς. Πάμε τώρα, στο νομό Μαγνησίας. Εδώ ζω στο Βόλο, που είναι ο Βόλος, Βόλος. Κάπου εδώ θα είναι και ο Βόλος, θα το βρούμε μετά. Λοιπόν, η Μιλίνα. Τι θα έχει η Μιλίνα τώρα, ο καιρός θα κυμανθεί από 12 έως 52 βαθμούς Κελσίου και θα υπάρχει λίγο κρύο, σαφώς.